Γεια σας παιδιά, είμαι ο Νίκος και σε αυτό το βίντεο θα σας δώσω μια ιδέα για αυτές τις ζεστές μέρες του καλοκαιριού αν θέλετε ένα παγωτό. Dream & Company, η μάρκα που έχει διάφορες γεύσεις παγωτών, όπως η κλασική κακάο βανίλια, μπισκότο, φράουλα και δεν ξέρω που υπάρχουν και άλλες. Νομίζω ανήκει στον ΑΒ και αν δεν έχετε κοντά στο σπίτι σας ΑΒ και έχετε ξέρω εγώ γαλαξία, στο γαλαξία έχει τους πύραυλους, αυτά τα μικρά τα παγωτά που είναι πολύ νόστιμα που υπάρχουν και στα περίπτερα και σε αυτό σε πάρα πολύ οικονομικές τιμές. Δεν κάνω διαφήμιση, απλώς σας δίνω μία ιδέα για αυτές τις πολύ ζεστές μέρες αυτού του καλοκαιριού. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Τα λέμε. Γεια!